Λοιπόν, πάμε λίγο στις εξελίξεις στις ΗΠΑ. Παρακολουθήσαμε, ο Νίκος δηλαδή το παρακολούθησε. Εγώ απλά διάβασα μετά τι έγινε. Εκείνος ξενύχτησε. Το debate. Γιατί το έκανα αυτό στον εαυτό μου, θέλω να μου πει. Είχε ενδιαφέρον όμως, γιατί είμαι, ναι, και εγώ ξενύχτησα. Τέσσερις και κάτι, ναι. Το είδαμε, το είδαμε. Α, το ωραία. Εγώ το είδα την επόμενη μέρα. Εν πάση περιπτώσει, κέρδισε ξεκάθαρα η Καμαλά Χάρις. Δεν ξέρω βέβαια, γιατί και στο παρελθόν θυμόμαστε σε debate να επικρατεί κάποιος και να λένε ότι κέρδισε επικοινωνιακά και το αποτέλεσμα των εκλογών είναι διαφορετικό. Κύριε Λάβδα, εσείς τι λέτε? Εντάξει, θα κάνει την ανατροπή? Λέω πιο ανατροπή γιατί ήταν πολύ πίσω ο Biden σε σχέση με τον Τραμπ. Ναι, μα με το που έγινε η αλλαγή όμως, ακόμα και πριν οριστεί ο Waltz υποψήφιος αντιπρόεδρος, που ήταν πολύ καλή επιλογή, η υποψηφιότητα Waltz, ακόμα και πριν με τη Χάρις. Ναι. Υπήρξε νέα δυναμική. Δεν υπάρχει καμία αμφιβολία γι' αυτό. Έτσι, άρα κέρδισαν κάτι. Τώρα το debate είναι λίγο πιο σύνθετα τα πράγματα. Προφανώς υπάρχει μια μαυροντία του τύπου της Ανατολικής Ακτής ότι κέρδισε κατά κράτος. Εγώ νομίζω κέρδισε στα σημεία και το λέω για δύο λόγους. Πρώτον, ο Τραμπ και η Χάρις απευθύνονται σε δύο διαφορετικά κοινά. Τελείως διαφορετικά κοινά. Άρα πρέπει να θυμηθούμε σε ποιους απευθύνεται ο Τραμπ και κατά πόσον εδραιώνει σε αυτούς που απευθύνεται την υπεροχή του. Και νομίζω η απάντηση είναι ναι. Το δεύτερο βέβαια, το οποίο εκεί είναι δύσκολο για τους Ρεπουμπλικάνους, είναι ότι ο Τραμπ με τον τρόπο που προσεγγίζει τα πράγματα δυσκολεύει την προσέγγιση του τρίτου, αυτού που δεν ανήκει ούτε στη Χάρις ούτε σε εκείνον και προβληματίζεται. Εκεί έχουμε και στοιχεία από έγκυρες αμερικανικές δημοσκοπήσεις των τελευταίων περίπου 8-9 ημερών πριν το debate, που δείχνουν ότι ο Τραμπ είναι συστηματικά περισσότερο αντιπαθής. Γιατί αυτό, ξέρετε, στην προεδρική εκλογή είναι σημαντικό. Ναι. Μπορεί να πείσεις κάποιον να πάει να ψηφίσει. Πληρώνει επειδή όμως το κοινό του. Ναι, αλλά είναι αντιπαθή. Μα γι' αυτό είναι διαφορετικά κοινά, δεν πρέπει να το ξεχάσουμε. Όμως, για τον αναποφάσιστο μπορεί να πει δεν πάω να ψηφίσω ή ποια είναι αυτή η Χάρις, δεν με πείθει. Το να αντιπαθεί πάρα πολύ τον Τραμπ και βλέπουμε ότι πάνω από 50% απαντάνε ο αντιπαθέστερος είναι ο Τραμπ. Μάλιστα. Αυτό μπορεί όντως να πεις. Και εκεί ο Τραμπ έχει ένα θέμα. Αλλά θα επιμείνω ότι μάλλον στα σημεία το βλέπω. Δεν βλέπω αυτή την τρομακτική επικράτηση. Η Χάρις έδειξε ότι μπορεί να σταθεί πάρα πολύ ωραία. Που εκεί υπήρχαν έτσι, πέρασε την εξέταση. Μάκο, ποιον θέλουμε εμείς ως χώρα, ως Ευρώπη? Καταρχάς να πούμε ότι είναι δύο διαφορετικές προσωπικότητες, ο εκρηκτικός Τραμπ και η λίγο πιο ήπια και μελετημένη Χάρις. Προχθές στο debate φαίνεται ότι κέρδισε σε κάθαρη κάμαρα Χάρις και συμφωνώ απόλυτα με τον κύριο καθηγητή. Ποιον θέλουμε εμείς? Δεν πρέπει να ξεχνάμε ότι μιλάμε για την κυρίαρχη έως τώρα και για τα επόμενα χρόνια, από ό,τι φαίνεται, πλανητική δύναμη. Εμείς οφείλουμε ως Ελλάδα, ως χώρα, να τα έχουμε καλά και με τους δύο. Και μην ξεχνάμε ότι με την Αμερική τα τελευταία χρόνια έχουμε οικοδομήσει μια στρατηγική σχέση. Έχουμε την MDCA, τη Συμφωνία Κοινής Αμυντικής Συνεργασίας, Mutual Defense Cooperation Agreement, η οποία ισχύει σε πάρα πολύ μεγάλο βαθμό και το 2021 είχαμε και την εφαρμοστική της συνθήκη, με την οποία συνεργαζόμαστε πάρα πολύ έντονα και σε μεγάλο βάθος με την Αμερική. Αλεξανδρούπολη, Λάρισα, Ισούδα, η Λίμνος προφανώς. Μην ξεχνάμε την επίσκεψη του Μπλίνκεν στο ακροτήριο που μιλήσαν για τη Σούδα με τον Πρωθυπουργό. Mm. Την παρουσία του Πρωθυπουργού στο Κογκρέσο και το χειροκρότημα που είχε. Οπότε, σαν Ελλάδα, οφείλουμε να τα έχουμε καλά και με τους δύο. Γιατί όποιος βγει, θα πρέπει να τηρήσουμε τη συμφωνία που έχουμε και να αποκομίσουμε. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Να είστε καλά. Να είστε καλά. Πολύ ωραία κουβέντα.